Ναι μεν αλλά, ίσως, μπορεί, δεν κάνουμε δουλειά. Πάρε γρήγορα αποφάσεις. Και όταν λέμε γρήγορα, δεν εννοούμε βιαστικά. Ανάμεσα στον Παπατρέχα και το Ζένινδο υπάρχουν κι άλλα σκαλοπάτια. Πρώτα απ' όλα μην πελαγώνεις. Σκέψου ψύχρεμα το θέμα σου και προσπάθησε να μαζέψεις όλα τα στοιχεία που χρειάζεσαι πριν να αποφασίσεις γι' αυτό. Έχεις για παράδειγμα να επιλέξεις μεταξύ δύο πραγμάτων. Το ένα σου δίνει χ ωφέλη, το άλλο ψ. Που μακροπρόθεσμα όμως μπορεί να γίνουν ωφέλη ΑΑ. Μήπως τελικά να επιλέξεις το β. Επίσης, ζύγιζε πάντα τα υπέρ και τα κατά. Ακόμα κι αν τα κατά στην αρχή σου παίζουν κρυφτούλι. Τελευταίο και βασικό. Plan B ή αλλιώς, έχε τα νότα σου καλυμμένα. Έχε δηλαδή καλού κακού μία εναλλακτική, επειδή πάντα υπάρχει περίπτωση να μην λειτουργήσει η απόφαση που πήρες.